Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Προχθές είχα και γιορτή, ευχαριστώ πάρα πολύ για όσους με θυμηθήκατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ στη μαμά μου που με έφτιαξε αυτή την όμορφη γλαστρούλα Cooking with Helen. Ταιριάζει πάρα πολύ στην κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μια πολύ ωραία συνταγή χορταστική, καλοκαιρινή κυρίως, με κολοκυθάκια. Όταν είναι με μελιτζάνες είναι παπουτσάκια κιμάς με μελιτζάνα. Θα φτιάξουμε κολοκυθάκια με κιμά και μπεσαμέλ από πάνω, άρα είναι παπουτσάκια με κολοκυθάκια. Έχουμε πάρει 6 κολοκυθάκια, εγώ συγκεκριμένα έχω πάρει, για να χρησιμοποιήσω μισό κιλό κιμά, μισό κιλό κιμά μοσχαρίσιο. Παίρνουμε ένα κολοκυθάκι, κόβουμε τις άκρες του, το έχουμε πλένει πολύ καλά, δεν θα το ξεφλουδίσουμε, θα βάλουμε και τη φλούδα μαζί, το κόβουμε στη μέση. Τώρα άμα θέλετε μπορείτε να το χαράξετε και να το βάλετε για 5 λεπτάκια, όχι πάρα πολύ, να βράσει, γιατί άμα βράσει πάρα πολύ δεν θα μπορέσετε να το διαχειριστείτε και να το σκάψετε, να το κάνετε βαρκούλα. Εγώ δεν θα το βράσω, γιατί ήδη έχω ετοιμάσει πίσω, πολύ εύκολα γίνεται βαρκούλα, έτσι πως είναι. Παίρνετε ένα μικρό κουταλάκι, βγάζετε τη ψύχα με τα σποράκια, μπορείτε να τα κρατήσετε κιόλας, γιατί με αυτό μπορείτε να κάνετε κολοκυθοκεφτέδες. Έχω κάνει σχετικό βιντεάκι, θα σας το περάσω το link από κάτω να δείτε, με το περισεβούμενο κολοκυθάκι. Κοιτάξτε, πολύ εύκολα σκάβεται. Προσεκτικά για να μην κόψουμε τις άκρες. Ορίστε. Και έχει γίνει βαρκούλα. Έτοιμη για να τη γεμίσουμε με το κιμά μας. Ορίστε. Κάνουμε και το άλλο. Ωραία. Είναι έτοιμο. Αφήνουμε τη γέμιση στην άκρη. Μαζεύουμε τα πράγματα. Ήδη εγώ έχω ετοιμάσει όλες τις βαρκούλες μου. Βάζω και αυτές μέσα. 6 κολοκυθάκια, 12 βαρκούλες. Τα αφήνουμε στην άκρη. Θα βάλουμε μόνο λίγο αλατάκι και θα πάμε να φτιάξουμε τη γέμιση. Σε κάθε βαρκούλα βάζουμε λίγο αλατάκι και τα αφήνουμε στην άκρη. Είμαστε έτοιμοι να φτιάξουμε τη γέμιση. Ανοίγουμε το γκαζάκι μας, τη φωτιά μας, βάζουμε ελαιόλαδο σε ένα τηγανάκι. Ωραία, το αφήνουμε στην άκρη. Περιμένουμε να ζεσταθεί το λάδι μας και θα ρίξουμε ένα κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Ρίχνουμε το κρεμμύδι μας. Θα το αφήσουμε λίγο να σοταριστεί και μετά θα ρίξουμε το κιμά μας. Θα χρησιμοποιήσουμε μισό κιλό κιμά μοσχαρίσιο. Προσθέτουμε και το κιμά μας. Ανακατεύουμε πολύ καλά να ασπρίσει ο κιμάς μας. Δεν θέλουμε να ψήθει τελείως, γιατί θα το βάλουμε και στο φούρνο να ψηθεί. Λίγο να ασπρίσει, θα βάλουμε σε λίγο και τα υπόλοιπα υλικά. Θα προσθέσουμε λίγο πιπέρι. Αλάτι. Ανακατεύουμε καλά. Και τέλος θα προσθέσουμε 2 κουταλιές της σούπας τοματοπολτό.
Θα το αφήσουμε 2 λεπτάκια, θα το αποσύρουμε από τη φωτιά για να προσθέσουμε και τα υπόλοιπα υλικά εκτός φωτιάς όμως. Η γέμισή μας είναι σχεδόν έτοιμη, την έχουμε αφήσει και 2 λεπτάκια παραπάνω λίγο να κρυώσει. Θα προσθέσουμε 3 φέτες ψωμί του τόστ χωρίς τα κρυανά, τις κόρες, τα έχω κόψει, τα έχω βρέξει, τα έχω στραγγίξει, έχουν γίνει έτσι και θα τα προσθέσουμε μέσα στο μείγμα μας. Θα βάλουμε και λίγο τυράκι τριμμένο, τουλάχιστον 200 γραμμάρια για το 500 γραμμάρια κιμά που θέλουμε. Και γι' αυτό σας είπα ότι πρέπει να είναι λίγο κρύα η γέμιση για να μην μας λιώσει κατευθείαν το τυρί μέσα. Θα τα ανακατέψουμε πολύ καλά. Είμαστε έτοιμοι να γεμίσουμε τις βαρκούλες μας με την ωραία γέμιση, πολύ νόστιμη. Είναι πολύ ωραίο φαγητό, καλοκαιρινό όπως σας είπα, πάρα πολύ ταιριάζει στην εποχή, τώρα που έχουν βγει τα κολοκυθάκια, μελιτζάνες, πιπεριές. Με τον ίδιο τρόπο φτιάχνουμε και τις μελιτζάνες, σχεδόν με τον ίδιο τρόπο, θα το φτιάξω και αυτό, το φαγητό να σας το δείξω. Παίρνουμε μια βαρκούλα και βάζουμε λίγη γέμιση. Έτσι, θα γεμίσουμε όλες τις βαρκούλες μας. Μέχρι να το κάνουμε αυτό, να προθερμάνουμε και το φούρνο μας, να είναι έτοιμος στους 180 βαθμούς, πάνω κάτω όλος ο φούρνος. Έχουμε γεμίσει όλες τις βαρκούλες μας και τώρα θα βάλουμε μία μικρή κουταλίτσα από πάνω μπεσαμέλ. Μπορείτε να φτιάξετε και δικιά σας σπιτική μπεσαμέλ, έχω φτιάξει και εγώ σε ένα βίντεο στο παστίτσιο, θα σας το βάλω κάτω από την περιγραφή να το δείτε. Τώρα όμως έβαλα ένα φακελάκι έτοιμο μείγμα για μπεσαμέλ, το ανακάτεψα μεγάλα όπως λένε οι οδηγίες, γιατί δεν χρειαζόμαστε πολύ μπεσαμέλ, θέλουμε να βάλουμε ίσα ίσα πάνω από το κολοκυθάκι μας. Θα πάρουμε κάθε ένα κολοκυθάκι προσεκτικά και θα απλώσουμε μια μικρή ποσότητα. Δεν θέλουμε να είναι πολύ. Θα ψηθεί το κολοκυθάκι και θα γίνει τέλειο. Τελευταίο υλικό θα προσθέσουμε λίγο τριμμένο κασέρι ή γραβιέρα αν έχετε, έτσι λίγο από πάνω, για να πάρουν και ωραίο χρώμα. Θα ψηθεί και η μπεσαμέλ και εκείνη θα γίνει πολύ ωραία. Βάζουμε λίγο πάνω από κάθε βαρκούλα. Ωραία. Βάλαμε και το κασεράκι μας. Θα βάλουμε και λίγο πιπέρι. Ένα τάκ, όχι πάρα πολύ. Θα προσθέσουμε και μισό ποτηράκι νερό, όχι πάρα πολύ νεράκι, γιατί τα κολοκυθάκια θα βγάλουν και αυτά λίγο νερό. Απλά λίγο να τα βοηθήσουμε στο ψήσιμο.
και θα ψήσουμε στους 180 με 190 βαθμούς, όχι δυνατό φούρνο, μέτριο φούρνο, για 45 με 50 λεπτάκια. Τα κολοκυθάκια μας είναι ομά, η γέμισή μας θέλει και άλλο ψήσιμο, να γίνει και η μπεσαμέλ να πάρει ωραίο χρώμα από πάνω. Πάμε να τα ψήσουμε και θα είμαστε εδώ για να το δοκιμάσουμε. Τα γεμιστά μας κολοκυθάκια με κιμά και μπεσαμέλ, παπουτσάκια, ψήθηκαν, πήρανε πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Δείτε και εσείς εδώ, ένα λεπτό να σας το δείξω, κοιτάξτε εδώ στην κάμερα. Τι ωραίο χρώμα που έχει πάρει η μπεσαμέλ από πάνω, βοήθησε και το τριμμένο κασεράκι. Θα βάλω στο πιάτο μου λίγο να το δοκιμάσω. Φαίνεται πολύ λαχταριστό, είναι πολύ ελαφρύ φαγητό το κολοκυθάκι. Το κάναμε και με μοσχαρίσιο κιμά, νομίζω είναι πολύ καλό, υγιεινό. Θα το δοκιμάσουμε. Καίει λίγο. Λιώνει στο στόμα, παιδιά. Πραγματικά η μπεσαμέλ με το κιμά έχει ψηθεί και το κολοκυθάκι. Είναι πάρα πολύ νόστιμο και δεν βάλαμε ούτε πάρα πολλά μπαχαρικά, απλά έπαιξε ρόλο και το τυράκι που βάλαμε μέσα στο κιμά. Το τριμμένο κασεράκι από πάνω από την μπεσαμέλ έγινε πάρα πολύ νόστιμο. Είναι, παιδιά, να γλύφετε τα δάχτυλά σας. Με ψωμάκι, τυράκι δίπλα, ιδανικό καλοκαιρινό φαγητό. Μην τα γκρεμίσω κιόλα. Το χτύπησα. Ωραία. Εύχομαι να το μαγειρέψετε. Αυτή ήταν η συνταγή μου. Να σας αρέσει, να μου γράψετε σχόλια αν σας άρεσε, αν τη μαγειρέψατε, τις εντυπώσεις σας. Γράψτε μου από ποια περιοχή με παρακολουθείτε. Τα λέμε σε μια επόμενη καλοκαιρινή πλέον συνταγή, μια και πλησιάζει σιγά σιγά το καλοκαίρι, αν και μας αργεί, αλλά θα έρθει. Κάντε ένα like, ένα sub στο κανάλι μου, πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις και ειδοποιήσεις όταν εγώ ποστάρω μια συνταγή. Να είστε καλά, να μαγειρεύετε συχνά και να αγαπάτε φυσικά τη μαγειρική. Για εσάς πρώτα απ' όλα να μαγειρεύετε και φυσικά για τους αγαπημένους σας ανθρώπους. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας!